Θα δείτε ωραία πλάνα από τον Μιχάλη τον Μίλλερ, από το Millennium. Εδώ, δώστε μου και εμένα να βλέπω κάπου. Α, εδώ, μπράβο. Εντάξει, μετέωρα. Τρομερός προορισμός, καταπληκτικός προορισμός. Η φύση είναι ο μεγαλύτερος καλλιτέχνης. Θα πάμε στην Καλαμπάκα στη Μαριλένα Μπάμπου, μαζί με την παρέα της, διότι θα ξεκινήσω με ένα μεγάλο ευχαριστώ. Η Θεόπετρα είναι επιβλητικός βράχος, όπου υπάρχει μια σπηλιά όπου εκεί ζούσαν Νεάτερνταλ προ δεκάδων χιλιάδων ετών έως και εκατοντάδων. Έγιναν εργασίες, είναι επισκέψιμος ο χώρος και για πρώτη φορά μπαίνει τηλεοπτικό συνεργείο και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή. Μαριλένα, παρουσίασε τους καλεσμένους. Βλέπετε εδώ τις εικόνες, παιδιά, πολύ ωραίες εικόνες. Τους καλεσμένους και πείτε μας λοιπόν πού είσαστε, πώς πηγαίνει ο κόσμος και αρχίζουμε σιγά σιγά να μπαίνουμε προς τα μέσα. Έχουμε και εικόνες, εύχομαι το σήμα να αντέξει. Και εγώ το ίδιο. Καλημέρα Νίκο, καλημέρα και σε όλους τους αγαπημένους συναδέλφους. Μη φωνάζεις, μη γίνει καμιά κατολίστη. Καλημέρα, άστη. Αυτή ήταν η θέα που είχαν οι παλαιολιθικοί και οι μεσολιθικοί άνθρωποι. Τη βλέπετε με τη βοήθεια του Γιάννη Χαρισούλη. Και θα σας δείξει τώρα ο Γιάννης και τον όγκο αυτής της πέτρας του Θεού που λένε ότι την έριξε ο Θεός στη μέση της πεδιάδας. Μπράβο που έχουν κάνει τις παρεμβάσεις να μην πέφτουν πέτρες κλπ. Έχουν βάλει ασαλόσυρμα γιατί να διασφαλιστεί ο χώρος. Πολύ σωστά και πολλά άλλα έχουν κάνει, διότι τον Ιούνιο του 2016 έπεσαν κομμάτια του βράχου και έφραξαν εδώ την είσοδο και μετά από 9 χρόνια στις 2 Απριλίου ένας δήμαρχος πίσω σου. Πάλι τις πύλες του. Έφυγε τρέχοντας. Δεν είναι. Τον είδαμε κοστούμι και λέω δήμαρχος. Το πανικό βάλε. Λοιπόν, είναι πλάκα έκανα, μην φεύγει ο κόσμος. Λοιπόν, είμαστε μέσα στο σπήλαιο της Θεόπετρας, είναι μοναδικές μαγικές εικόνες εδώ και θέλω να σας πω ότι υπάρχουν 2 δρόμοι για να φτάσει κανείς. Ο ένας είναι ο πιο μακρινός, 100 σκαλοπάτια, ο δεύτερος πιο κοντινός, 50 σκαλοπάτια. Υπάρχουν όμως να και πω κάτι, είναι συγκλονιστικό ότι 100, 130, 150 χιλιάδες χρόνια πριν, εκεί μέσα έμεναν άνθρωποι, έτσι, Νεάτερνταλ. Μέσα εκεί έμεναν άνθρωποι. Έτσι ακριβώς. Και υπάρχουν, επίσης πολύ σημαντικό, υπάρχουν επεξηγηματικοί πίνακες εδώ για το τι βλέπει ο καθένας και σε μορφή Μπράιλ για τους ανθρώπους με προβλήματα όρασης. Λευτέρης Αβραμόπουλος, δήμαρχος Μετεώρων, από τις 2 Απριλίου ξανά ανοίγει τις πύλες του. Γεια σου Δήμαρχε, λέει ο κύριος Μάνεσης, πόσο σημαντικό είναι για τον τουρισμό σας εδώ αυτό το έργο. Πρώτα απ' όλα να καλημερίσω τον αγαπημένο μας και μοναδικό Νίκο Μάνεση, ο οποίος μας τιμά πάντα και να σας ευχαριστήσουμε πολύ που προωθείτε τα όμορφα μέρη μας. Είναι πολύ σημαντικό για την τουριστική και οικονομική ανάπτυξη του τόπου μας. Αυτός ο θησαυρός πλέον, το σπήλαιο Θεόπετρας, μετά από 9 χρόνια και είναι πολύ σημαντικό να ευχαριστήσω τους ανθρώπους του Υπουργείου Πολιτισμού και την Υπουργό, την κυρία Μενδώνη, αλλά και την Περιφέρεια. Για την καταπληκτική δουλειά που έκαναν. Πάμε να σας δείξουμε τώρα ποια είναι αυτή η καταπληκτική δουλειά. Λοιπόν, ο βράχος έχει τρυπηθεί σε 100 τουλάχιστον σημεία. Δείτε λιγάκι επάνω τις εικόνες που σας στέλνει ο Γιάννης Χαρισούλης και έχουν τοποθετηθεί αγκύρια αντιστήριξης. Αυτές οι τεράστιες βίδες που βλέπετε έχουν μήκος 8 μέτρα μέσα στο βράχο προκειμένου να σταθεροποιηθεί πάρα πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ ωραία φωτισμένο. Αυτό είναι τρομερή δουλειά και μόνο επιστήμονες την κάνουν. Δεν πας να τρυπάς και να βάλεις τη στήριξη αυτή όπου να είναι. Έτσι. Σκεφτείτε ότι διήρκησε 9 χρόνια η συντήρηση και η ανακατασκευή. Μεγάλη δουλειά, μεγάλη δουλειά. Η μελέτη. Συγγνώμη, και για όσους ρωτάτε να πω, όπου έχουν βρεθεί υπάρχουν ευρήματα από Νεάτερνταλ, μην νομίζετε ότι δεν είχαν σχέση με εμάς. Ήτανε ένα 35 με ένα 40 ύψος και μεγαλύτερο κεφάλι από την αναλογία του σώματος. Παρ' όλα αυτά ήταν νοήμονες και ήταν άνθρωποι οι οποίοι ζούσαν με το κυνήγι, καλύπτονταν από το κρύο, ήξεραν να χειριστούν τη φωτιά. Μιλάμε για τέτοια ευρήματα. Κλείνω την παρένθεση, προχωράς μας και να γης.
Πολύ σωστά το είπες αυτό για το ύψος. Δείτε εδώ, όποιος θα έρθει και θα κάνει αυτή την μικρή αλλά πάρα πολύ ωραία βόλτα πρέπει να προσέχει, γιατί σε πολλά σημεία ο βράχος είναι αρκετά χαμηλός και βέβαια η εφορία παλαιοανθρωπολογίας και σπηλαιολογίας που ανέλαβε όλη αυτή την φοβερή δουλειά να κάνει εδώ. Εδώ έχω δίπλα μου τον υπεύθυνο αρχαιολόγο, τον κύριο Μιχαήλ να μας πει για τον Νεάτερνταλ, ο καλύτερος άνθρωπος είναι. Εδώ τώρα θα μας τα πει όλα. Ναι. Δείτε πόσο ωραία σκέφτηκαν και έχουν βάλει τζάμι σε ορισμένα σημεία, γυαλί, ούτως ώστε όταν περπατά κάποιος να έχει αυτή την αίσθηση και του τι γίνεται από κάτω. Πάμε να περπατήσουμε, κύριε Κοντέ. Θέλουμε να μάθουμε πώς ζούσαν εδώ μέσα πριν από 135 περίπου χιλιάδες χρόνια. Ακριβώς. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα. Εδώ οι άνθρωποι για πάρα πολλές χιλιάδες χρόνια ζήσαν μέσα στο σπήλο αυτό για να προστατευτούν από τον καιρό και από τα άγρια ζώα. Εδώ μέσα διατράφηκαν, εδώ πέρα ανέπτυξαν τεχνολογία. Και αυτό είναι ακριβώς η σημασία του σπηλαίου, είναι ότι είναι η μοναδική προϊστορική θέση που έχει τόσο μεγάλη διάρκεια κατοίκησης. Τι ευρήματα από τους Νεάτερνταλ βρέθηκαν? Το σημαντικότερο έβριμα είναι τα αποτυπώματα ανθρωπίνων πελμάτων που θα δείτε εκεί πέρα. Τώρα σας δείχνει ο Γιάννης Χαρισούλης, είναι από παιδάκι 2 ετών περίπου. Είναι από παιδάκια 2 έως 4 ετών που ανήκαν μάλλον σε έναν τύπο προγενέστερο ανθρώπου, τον Νεάτερνταλ. Και χρονολογούνται σε 135.000 με 130.000 χρόνια πριν από σήμερα. Είναι από τα αρχαιότερα στην Ευρώπη και μοναδικά στην Ελλάδα. Λοιπόν, 8:30 το πρωί με 3:30 το μεσημέρι. Καθημερινά, εκτός Τρίτης, μέχρι και το Πάσχα, χωρίς κάποιο αντίτιμο, μπορεί να έρθει και να θαυμάσει κάποιος αυτό το πραγματικά. Μια ωραία επίσκεψη για τα σχολεία που κάνουν τις εκδρομές τώρα, παιδιά. Προς το παρόν δεν υπάρχει εισιτήριο. Μετά το Πάσχα θα μπει εισιτήριο ενιαίο για το σπήλαιο και το μουσείο και περιμένουμε όλο τον κόσμο να έρθει να δει αυτό το αρχαιολογικό διαμάντι για όλη την Ελλάδα και για την περιοχή, βέβαια. Και εδώ βρέθηκε και η Αυγή, η οποία αναπαραστάθηκε ουσιαστικά στο Μουσείο της Ακρόπολης, η γυναικεία μορφή, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι μια ταφή που ανήκει σε μια γυναίκα 7.500 ετών πριν από σήμερα. Ήταν μια γυναίκα 18-20 ετών και με τη βοήθεια, επειδή το κρανίο είχε πάρα πολύ καλή κατάσταση διατήρησης, μπόρεσε να γίνει μια αποκατάσταση του προσώπου, είναι η γνωστή Αυγή, το πρόπλασμα της οποίας εκτίθεται στο Μουσείο της Ακρόπολης. Εξαιρετικές εικόνες. Μην χάσετε την ευκαιρία να το δείτε. Είναι πραγματικά καταπληκτικό. Είναι εντυπωσιακό. Ναι, είναι διαχειρίσιμο, είναι ένας χώρος. Πόσα τετραγωνικά είναι όλο? Πόσα τετραγωνικά είναι όλο, τα επισκέψιμα? Είναι 500 τετραγωνικά όλο. Είναι ένα μικρό σπήλαιο, αλλά έχει μια τεράστια αρχαιολογική σημασία. Όχι, και μόνο ότι υπάρχουν. Παιδιά, Νεάτερνταλ δεν έχουν βρεθεί σε πολλές περιοχές. Για τον τόπο, την Καλαμπάκα και τα Τρίκαλα, αλλά και για όλη την Ελλάδα. Ναι, πολύ σωστά το λέτε και από ό,τι μου έλεγε ο κύριος Κοντός, υπάρχουν και πάρα πολλά ευρήματα που μπορείτε να τα δείτε στο μουσείο που υπάρχει λίγα μέτρα πιο κάτω, Νίκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το μάθημα ιστορίας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βρέθηκαν Νεάτερνταλ